Ο Τζίτζικας και ο Μέρμιγκας. Τα μυρμηγκάκια είναι τα έχορδα. Τα άλλα ζουζουνάκια είναι τα ξύλινα πνευστά. Και ο τεμπελάκος Τζίτζικας είναι τα χάλκινα πνευστά. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένας μικρούλης Τζίτζικας πολύ φωναγλάς. Όλο το καλοκαίρι δεν σταματούσε να τραγουδάει. Πόσο του άρεσε να κολλάει πάνω στα κλαδιά των δέντρων και να γεμίζει με τη φωνούλα του τα καυτά μεσημέρια του καλοκαιριού. Και όσο πιο πολύ ζέστη έκανε, τόσο πιο δυνατά τραγουδούσε. Εκεί που καθόταν στα κλαδιά, έβλεπε στους κορμούς των δέντρων ατελείωτη στρατιά από μυρμήγκια που ανεβοκατέβαιναν κουβαλώντας σποράκια. Ίδρωναν από τη ζέστη. Ξεφυλσούσαν, κοκκίνιζαν, αλλά δεν σταματούσαν λεπτό τη δουλειά τους. Μια μέρα που ο Τζίτζικας τραγουδούσε και πάλι ανέμελα σε ένα κλαδί, είδε ένα μυρμήγκι που είχε σταματήσει να σκουπίσει τον υδρότα του. «Τι κάνεις, μυρμηγκάκι μου?» του ρώτησε. «Δεν βλέπεις τι κάνω?» «Μαζί με τα αδερφάκια μου δουλεύουμε. Κουβαλάμε στις φωλιές μας προμήθειες για το χειμώνα». «Το καλοκαίρι είναι για να ξεκουραζόμαστε», φώναξε ο Τζίτζικας. «Λάθος», είπε το μυρμήγκι. «Το καλοκαίρι βρίσκουμε τροφή και το χειμώνα, αλλιώς είμαστε χαμένοι. Το ίδιο να κάνεις κι εσύ. Ο χειμώνας είναι μακριά», απάντησε ο Τζίτζικας. Το μυρμήγκι κούνησε το κεφάλι του και συνέχισε για τη φωλιά του. Ο Τζίτζικας συνέχισε να τραγουδάει κοροδεύοντας με άλλα ζουζουνάκια του μυρμήγκι. Το μυρμήγκι κοντοστάθηκε ακούγοντας το τραγούδι του Τζίτζικα. Μετά συνέχισε τον δρόμο του χαμογελώντας. «Αχ, άμυαλε Τζίτζικα, στάσου να έρθει ο χειμώνας και θα δεις». Και πραγματικά ήρθε το φθινόπωρο και μετά ο χειμώνας βαρύς. Τα κλαδιά των δέντρων απέμειναν γυμνά. Ολόκληρη πλάση σκεπάστηκε με χιόνι. Τροφή δεν υπήρχε πουθενά. Το στομάχι του Τζίτζικα γουργούρισε συνέχεια. Φαγητό δεν έβρισκε πουθενά. Και τότε σκέφτηκε το μυρμηγκάκι και χτύπησε την πόρτα της φωλιάς του. «Εσύ δεν είσαι ο τραγουδιστής του καλοκαιριού?» είπε το μυρμηγκάκι. «Που μου έλεγες πως πρέπει να τεμπελιάζω?»
Ναι, μυρμηγκάκι μου καλό, απάντησε ο Τζίτζικας, αλλά τώρα πεινάω. Με το τραγούδι δεν βρήκα χρόνο να μαζέψω τίποτα για το χειμώνα. Σε παρακαλώ, δώσε μου λίγα σποράκια. Ρίξ' το πάλι στο τραγούδι, πού ξέρεις, μπορεί και να σου κοπεί η πείνα, είπε το μυρμηγκάκι του, κλείσε κατάμουτρα την πόρτα στη φωλιά του. Και ο Τζίτζικας γύρισε στη φωλιά του πεινασμένος, δίχως να γνωρίζει τι να πράξει. Το μόνο που γνώριζε μάλιστα καλά ήταν πόσο δίκιο είχε το μυρμηγκάκι, το οποίο τώρα πια τραγουδούσε.